Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που σπάνια συζητάμε, αλλά πραγματικά μπορεί να κάνει τη διαφορά στο σπίτι μας. Και τι είναι αυτό? Οι αφιγραντήρες. Και όχι, δεν θα σας πω αυτά που λένε οι πολιτές, αυτά τα ξέρετε ήδη. Σήμερα θα σας αποκαλύψω τα πράγματα που δεν σας λέει κανείς, αλλά που πραγματικά μετράνε. Ας ξεκινήσουμε με μια προσωπική ιστορία. Στο δικό μου σπίτι δοκίμασα έναν μικρό αφιγραντήρα στο σαλόνι. Ο πολιτής μου είχε πει ιδανικό για 30 τετραγωνικά μέτρα και εγώ σκέφτηκα τότε, ωραία, πάμε. Αλλά τι έγινε? Τίποτα. Μόνο θόρυβος, σαν να είχα βάλει ένα μικρό εργοστάσιο μέσα στο σαλόνι. Μέσα σε λίγες μέρες αποφάσισα να πάρω ένα μεγαλύτερο μοντέλο και φίλοι μου, η διαφορά ήταν τεράστια. Είχα φρέσκο αέρα, τοίχους χωρίς υγρασία και η κόρη μου να μου λέει με ένα χαμόγελο «Τελικά έκανες κάτι σωστό». Και εδώ είναι το πρώτο μυστικό. Το μέγεθος μετράει πολύ περισσότερο από όσο σας λένε οι πολιτές. Μικρός αφιγραντήρας σε μεγάλο δωμάτιο, χάνετε και χρόνο και χρήματα. Το δεύτερο πράγμα που δεν σας λένε είναι η ενεργειακή κατανάλωση του αφιγραντήρα. Οι περισσότεροι πολιτές μιλούν για λίτρα νερού που αφαιρούν ανά ημέρα, αλλά όχι για τα βάτα. Και αν αφήνετε τον αφιγραντήρα να δουλεύει όλη μέρα σε πλήρη ισχύ, ο λογαριασμός της ΔΕΗ θα σας τρομάξει. Το μυστικό? Αναζητήστε μοντέλα με αισθητήρα υγρασίας ή αυτόματο κλείσιμο, γιατί τότε οι αφιγραντήρες δουλεύουν μόνο όταν χρειάζεται. Και μετά είναι το θέμα του θορύβου. Στο κατάστημα σας λένε χαμηλού θορύβου, αλλά στην πράξη μπορεί να ακούγεται στην πράξη σαν μικρό εργοστάσιο όταν είναι στο σαλόνι ή στο υπνοδωμάτιο. Η προσωπική μου εμπειρία? Κοιμάμαι καλύτερα με έναν ήσυχο αφιγραντήρα που πραγματικά κάνει μεγάλη διαφορά. Και κάτι που ελάχιστοι αναφέρουν, η σωστή τοποθέτηση. Δεν βάζουμε ποτέ τον αφιγραντήρα σε γωνία ή πίσω από έπιπλα. Χρειάζεται αέρας γύρω από τον αφιγραντήρα, γιατί αλλιώς η απόδοσή του πέφτει δραματικά. Ένας φίλος μου είχε τον αφιγραντήρα πίσω από τον καναπέ και δεν συνέβη τίποτα. Ο αέρας κολλούσε εκεί. Άρα, ο αφιγραντήρας χρειάζεται αέρα για να λειτουργήσει. Και η συντήρηση. Ναι, όλοι λένε άδειασε το δοχείο. Λίγοι λένε ότι πρέπει να καθαρίζετε τα φίλτρα τακτικά. Αλλιώς, αντί να καταπολεμάτε τη μούχλα, γίνεστε μέρος του προβλήματος. Και τέλος, η προληπτική χρήση. Οι πολιτές λένε χρησιμοποιήστε τον όταν υπάρχει υγρασία ή μούχλα. Εγώ σας λέω μην περιμένετε. Βάλτε τον προληπτικά και θα γλιτώσετε προβλήματα πριν καν εμφανιστούν. Ειλικρινά, αυτό είναι το μεγαλύτερο μυστικό για σπίτι χωρίς μούχλα. Και ένα έξτρα hack που λίγοι ξέρουν, μετά από μπάνιο ή μαγείρεμα, βάλτε τον αφιγραντήρα εκεί για λίγες ώρες. Ο αέρας γίνεται αμέσως πιο καθαρός και το σπίτι νιώθει φρέσκο. Εγώ προσωπικά τον φαντάζομαι σαν μικρό ήρωα, σαν τον Mr. Dry Air που σώζει το σπίτι μου κάθε μέρα. Αν δεν το έχετε κάνει σωστά, μπορεί να σας κάνει ή να γελάσετε ή να κλάψετε λίγο με τη μούχλα. Τα ήταν τα μυστικά για σήμερα. Θέλω να ακούσω και τις δικές σας ιστορίες. Ποιος αφιγραντήρας σας έσωσε από τη μούχλα ή την υγρασία? Στείλτε μου τα σχόλιά σας να τα διαβάσουμε εδώ στο κανάλι μου στο επόμενο επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα reviews, hacks και gadgets που κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη και πιο διασκεδαστική. Και μέχρι την επόμενη φορά κρατήστε τον αέρα καθαρό και το σπίτι σας ζωντανό. Bye φίλοι μου!